Τώρα λίγα λόγια για το Σύνδεσμο Συρακιωτών Ιωαννίνων για τους φιλοξενούμενους φίλους μας. Πρόεδρος, ο κύριος Ιπποκράτης Αλέξης. Χοροδιδάσκαλος, η κυρία Σταυρού Λαράρα. Το Συράκο, χτισμένο στο χείλος απότομης Χαράδρας, σκαρφαλωμένο σε ένα βράχο της οροσειράς της Πίνδου και σε υψόμετρο 1.200 μέτρων, είναι πρικισμένο με ένα ιδιαίτερο αρχιτεκτονικό πολιτισμό. Η απαράμιλη αρχιτεκτονική του, με τα λιθόκτιστα τοξωτά γεφύρια, τα καλτερίμια, τις παραδοσιακές βρύσες, τα πέτρινα σπίτια με τις πλακόστρωτες στέγες, συνθέτουν ένα αρμονικό σύνολο με τη φύση και μαγεύουν τον επισκέπτη. Γι' αυτό δίκαια χαρακτηρίστηκε το 1975 από το Υπουργείο Πολιτισμού ως οικισμός ιδιαίτερου φυσικού κάλους και ειδικής προστασίας και το 1978 από το Υπουργείο Χωροταξίας και Περιβάλλοντος ως παραδοσιακός οικισμός. Επίσης, έχει πλούσια μουσικοχορευτική παράδοση, την οποία μεταλαμπαδεύει ανώθευτη στις νέες γενιές και το Νοέμβρη του 2022 το πανηγύρι του εντάχθηκε στον κατάλογο της άειλης πολιτιστικής κληρονομιάς της UNESCO. Ο Σύνδεσμος Συρακιωτών Ιωαννίνων ιδρύθηκε το έτος 1969 από Συρακιώτες που ζούσαν στην πόλη των Ιωαννίνων ως έκφραση της ανάγκης τους για συνύπαρξη, επαφή με το ιστορικό τους χωριό, διατήρηση των ηθών και των εθήμων και κυρίως τη μεταλαμπάδευση της μουσικοχορευτικής τους παράδοσης στις νεότερες γενιές, με έμφαση κυρίως στο ύφος του συρακιώτικου χορού. Συμμετέχει σε εκδηλώσεις στην Ελλάδα και στο εξωτερικό, παρουσιάζοντας τους χορούς του Συράκου, χορούς από άλλες περιοχές της Ελλάδας και λαϊκά προγράμματα. Επίσης παρουσιάζει παραδοσιακά δρόμενα, όπως ο Συρακιώτικος γάμος, το έθιμο του προξενιού και η αναπαράσταση του πανηγυριού του Συράκου. Παράλληλα, δραστηριοποιείται στο χώρο της έκδοσης βιβλίων, CD της εφημερίδας Αντίλαλη του Συράκου, που εκδίδεται σε 1000 αντίτυπα και ημερολογίου με θέματα που σχετίζονται με το Συράκο. Διατηρεί τράπεζα αίματος και διοργανώνει σεμινάρια, συνεστιάσεις και εκδηλώσεις ποικίλου χαρακτήρα. Και τώρα η εκδήλωσή μας θα αρχίσει με το παιδικό μας χορευτικό τμήμα, ηλικίες από 6 μέχρι 8 χρονών, χοροδιδάσκαλος η κυρία Σταυρού Λαράρα. Θα χορέψουν ένα μικρό βλαχόπουλο, σιδηροβέργινο κλουβί, μενούσις, βούλα τσιβούλα. Παρακαλώ το πιο θερμό σας χειροκρότημα. Ένα μικρό και ένα μικρό βλαχοπούλο ένα μικρό βλαχοπούλο στο λόγο από πέρα λέγει με καημό και παίζει τη φλογέρα. Μια βλαχοπούλα όμορφη, μια βλαχοπούλα όμορφη του καίγει την καρδούλα, που έφος και τερνάκια της αντικρίστη ραχούλα.
οι γονείς σου πλέξαν οι γονείς σου φοβούνται μη σε κλέψω εγώ μα θα έρθεις μοναχή σου μα θα έρθεις μοναχή σου Ουριανούς ένα έλα στο νου στα πίσω Φίλο κι παρίσακι μου στηρίζα θέλεις χώμα στηρίζα θέλεις χώμα Μικρός εγώ μικρή και εσύ καιρός δεν είναι ακόμα καιρός δεν είναι ακόμα έλα μικρή δεν έρχομαι μεγαλώσα και τρέπομαι Έναζα και καμώματα μια στένα έχω γεμάτη μια στένα έχω γεμάτη κι από όλες τις με λάχρινες εσένα έχω στο μάτι εσένα έχω στο μάτι 7 και 5, 12 μας χορτάσες καμώματα Σε κρασάει πόλο πηγαίνω για να φάνα πια Κι που τρώγα, κι που πίνανε, κι που γλένταγα Κάτι πέσα σε κουβέντα για τη όμορφα Ποια ήταν ασπρή, ποια ήταν ρούσα, ποια ήταν χαλάνη Η γυναίκα το μένους ήταν γαλάνη Ό,τι είδες, γιατί ξέρεις πες μας τη φορεί Βούλα, σωράει παρασκεύουλα
σε καλπίνα, ρε φαζάκα τριανταφύλλα. Ωρε μορφούλα, τσεβούλα, σωράει Παρασκευούλα, για λέση πορτοκαλί, σύστομα πορτοκαλί. Ωρε μορφούλα, τσεβούλα, σωράει Παρασκευούλα, για λέση που το όσα συνάκασα τη κούσα.